Καλησπέρα αγαπητοί μου φίλοι, είμαστε στο Melody of Taste with Πελοπίδα, το κοτέτσι του και εμένα την Αλβίνα και τη Λίζα φυσικά, η οποία με γρατζουνάει από κάτω και σας καλωσορίζω πάλι στην κουζίνα μου. Καλώς ήρθατε και ελπίζω και εύχομαι να είστε όλοι καλά. Λοιπόν, τι έχω να σας προτείνω σήμερα? Λοιπόν, αυτό που θα φτιάξουμε είναι ένα αλλιώτικο παστίτσιο. Θα σας δείξω πώς το φτιάχνω. Καταρχήν ετοιμάζω τραπέζι για τα γενέθλιά μου και δεν θα σας δείξω όλα τα φαγητά. Μετά όταν θα είναι έτοιμα θα σας τα δείξω έτσι το τραπέζι πώς θα το στήσω. Αλλά αυτό το παστίτσιο που θα φτιάξω εγώ σήμερα για το τραπέζι είναι λίγο διαφορετικό. Δεν είναι το κλασικό παστίτσιο που ξέρουμε, αν και υλικά είναι ίδια, όμως έχουν άλλη μορφή όσον αφορά την πάστα. Λοιπόν, και θα σας δείξω μετά πώς είναι στρωμένο το τραπέζι για 5 άτομα και τα φαγητά που έχω ετοιμάσει. Θα έχω 3 κυρίως πιάτα και 2 σαλάτες. Αυτό. Για 5 άτομα δεν χρειάζεται να μαγειρέψω πολύ. Και πάμε να σας πω τώρα πώς θα φτιάξω το σημερινό παστίτσιο. Φύγα. Λοιπόν, και ξεκινάω. Βάζω ή ένα τηγάνι ή μία κατσαρόλα βαριά στο μάτι. Βάζω λάδι και αφήνω λίγο να ζεσταθεί. Αφού έχει ζεσταθεί το λάδι, προσθέτω ένα κιλό κιμά. Εδώ έχω ανάμεικτο, μισό χοιρινό, μισό μοσχάρι. Αφήνω λοιπόν σε δυνατή φωτιά να καβουρδιστεί από κάτω και μόλις θα καβουρδιστεί από κάτω θα το ανακατέψω. Λοιπόν, και τώρα που έχει καβουρδιστεί από κάτω, έχει κάνει μία κρούστα, αρχίζω και το γυρνάω. Και αφήνουμε πάλι να καβουρδιστεί και από την άλλη. Εδώ έχω ένα μεγάλο κρεμμύδι καθαρισμένο και 2 σκελίδες σκόρδο και αυτά θα τα τρίψω. Δεν θα τα κόψω, θα τα τρίψω σε χοντρό τρίφτη. Αφού έχω τρίψει το κρεμμύδι σε χοντρό τρίφτη, σε λεπτό, σε ψηλό, θα τρίψω και τα 2 σκόρδα, 2 σκελίδες σκόρδο. Έτοιμα. Και πάμε να γυρίσουμε και τον κιμά. Θα τα αφήσουμε ακόμα λίγο χωρίς να το προσθέσουμε το κρεμμύδι για να καβουρδιστεί καλά. Είναι σε καλό δρόμο, αλλά θέλει ακόμα να μείνει μοναχούλης. Λοιπόν, βλέπετε ότι έχει καβουρδιστεί, έχουν σωθεί τα υγρά του, έχει μείνει μόνο με το λιπάκι του. Σε αυτό εδώ το σημείο θα προσθέσω το κρεμμύδι και το σκόρδο.
Και ανακατεύουμε φυσικά και να το αφήσουμε λίγο να καβουρδιστεί. Και μόλις λίγο να σοταριστούν μαζί, θα το σβήσουμε με κόκκινο κρασί γλυκό. Γλυκό ή ημίγλυκο. Το ανακατεύω. Βλέπετε πόσο σπυρωτός είναι ο κιμάς. Αφού το ανακατέψαμε, η φωτιά είναι δυνατά, βλέπουμε, το σβήνω με ένα μεγάλο ποτήρι κόκκινο κρασί. Αφήνουμε λίγο να εξατμιστεί το αλκοόλ για να μείνει μόνο το άρωμα του σταφυλού. Βλέπετε, έχει εξατμιστεί το υγρό. Το ανακατεύω και προσθέτω ένα γεμάτο κουτάλι του γλυκού, πάστα, τοματοπελτέ δηλαδή. Ανακατεύω. Δεν έχουμε βάλει ακόμα αποκαρικεύματα τίποτα. Αφήνουμε ένα λεπτό να μείνει λίγο τοματοπελτέ. Ένα λεπτό, δεν χρειάζεται παραπάνω. Λοιπόν, αφού το αφήσαμε ένα λεπτό, θα προσθέσω αυτό εδώ το χυμό που παίρνω καμιά φορά, ντομάτες τριμμένες, 100% ελληνικές, κύκνος, χωρίς προσθήκη ζάχαρης και χωρίς προσθήκη χρωστικές. Λοιπόν, το ανοίγω και βάζω όλο το μπουκάλι και κατεβάζω τη φωτιά. Γιατί όλο, θα σας πω. Αν θα έφτιαχνα μάλλον το κλασικό παστίτσιο με μακαρόνια χοντρά, δεν θα έβαζα τόση ντομάτα, αλλά επειδή σας είπα ότι είναι λίγο διαφορετική η συνταγή, θέλω ο κιμάς να είναι λιγάκι πιο ρευστός, έτσι όπως το βλέπετε. Δεν θα προσθέσω νερό καθόλου, λίγο ίσως για να ξεπλύνω το μπουκάλι, αυτό. Κατεβάζω λοιπόν τη φωτιά, πολύ, λίγο νερό ίσα ίσα για να ξεπλύνω το μπουκάλι. Αυτά είναι τα υγρά που θέλω. Και θα το ανακατέψω τώρα προσεκτικά και θα του βάλω όλα τα καρικεύματα. Λοιπόν, και βάζουμε λίγη ζάχαρη για να ισορροπήσουμε λίγο τη γεύση. Περίπου ένα κουταλάκι του γλυκού. Γλυκιά πάπρικα. Καυτερή πάπρικα. Καπνιστή πάπρικα. Μερικούς κόκκους μπαχάρι. Ένα μικρό δαφνόφυλλο. Μαύρο πιπέρι. Λίγη ρίγανη. Και το αφήνουμε να ψηθεί τώρα με όλα τα μπαχάρια σε πολύ χαμηλή φωτιά. Ωραία. Κλείνω και το καπάκι και αφήνω περίπου για 30 λεπτά. Λοιπόν, και περίπου στη μέση του χρόνου που έχουμε δώσει μισή ώρα για να ψηθεί, ανοίγω και βάζω το αλάτι. Αλατίζω δηλαδή. Περίπου 1,5 κουταλάκι του γλυκού αλάτι. Αλλά το δοκιμάζουμε κιόλας.
Γιατί προς το τέλος το αλάτι, για να μην σφίγγει ο κιμάς, να είναι όσο γίνεται πιο αμαλακός. Λοιπόν, θα δοκιμάσω το αλάτι. Πάρα πολύ ωραία. Σβήνω και το υπόλοιπο χρόνο που έχει απομείνει, τα 15 λεπτά, θα το έχω κλειστό στο σβησμένο μάτι για να φτάσει εκεί που πρέπει να είναι. Το μάτι εξακολουθεί να είναι ζεστό, το ξέρετε, και η κατσαρόλα αυτή που είναι μαντέμι κρατάει πάρα πολύ τη θερμότητα. Οπότε αφήνουμε εκεί για να φτάσει ο κιμάς στο απαιτούμενο αποτέλεσμα. Λοιπόν, και τώρα ήρθε η ώρα να φτιάξουμε την μπεσαμέλ. Αναλογίες της μπεσαμέλ ξέρουμε, έτσι. Για 100 γραμμάρια βούτυρο, 100 αλεύρι, 1 κιλό γάλα. Και αν σε περίπτωση ξέρουμε ότι το ταψί που θα στήσουμε το παστίτσιο είναι μεγάλο και θα χρειαστούμε περισσότερη μπεσαμέλ, θα πάρουμε για 1,5 κιλό γάλα 150 βούτυρο, 150 αλεύρι και ούτω καθεξής. Εδώ έχω βάλει βούτυρο, τα έχω βάλει να λιώνει και μόλις θα λιώσει θα προσθέσω 100 γραμμάρια αλεύρι και θα το καβουρδίσω. Ξέρουμε πως φτιάχνουμε την μπεσαμέλ, οπότε τα λόγια είναι περιττά. Πολλές φορές βλέπετε που κάνει θόρυβο τώρα το βούτυρο, δεν πρέπει να το κάνει αυτό. Σημαίνει ότι κάποιο βούτυρο που πήρα δεν είναι καθαρό, έχει νερό μέσα. Πολύ. Δεν πρέπει να κάνει έτσι το βούτυρο. Ακούτε? Λοιπόν, πρέπει να είναι του Βασιλόπουλου αυτό. Θα το τσεκάρω. Κανονικά το βούτυρο δεν κάνει αυτή την κίνηση. Αυτό είναι το νερό σε συνδυασμό με λίπος το κάνει αυτό. Λοιπόν, αυτό που με ρωτάνε πολλές φορές οι κυρίες, αν χρησιμοποιώ, ποιο βούτυρο χρησιμοποιώ, αν μπορώ να χρησιμοποιήσω μαργαρίνη. Λοιπόν, δηλώνω, το έχω ξαναπεί, η μαργαρίνη στο σπίτι μου δεν μπαίνει. Παίρνω βούτυρο 82% λιπαρά και πάνω. Βούτυρο ψωμιού που λέμε, έτσι, ούτε το μαλακό αυτό το soft που υπάρχει, που αλήφουμε στο ψωμί, όχι, παίρνω μόνο εκείνο που είναι σε τύπου κερκύρας. Λοιπόν, πώς είναι το βούτυρο κερκύρας? Βέβαια είναι πρόβιο, εγώ παίρνω αγελαδινό. Λοιπόν, αφήνω λίγο να καβουρδιστεί σε μέτρια φωτιά, να φύγει το υγρό. Το γάλα δεν το ζεσταίνω ποτέ, το βάζω κρύο και βράζουν μαζί. Και έτσι προλαβαίνει και να ψηθεί και το αλεύρι για να μην έχουμε την έντονη γεύση του αλευριού. Έχει φύγει όλο το υγρό, κατεβάζω ακόμα τη φωτιά και αρχίζω και προσθέτω στην αρχή μικρή ποσότητα για να το διαλύσω του γάλακτος, για να μην έχω σβόλους, έτσι. Αν βλέπουμε ότι είναι πάρα πολύ ζεστό το μάτι, μπορούμε να το βγάλουμε. Εγώ θα το βγάλω γιατί ζεστάθηκε μάτι πολύ, γιατί ήταν αναμένο και πριν. Ανακατεύω να φύγουν όλοι οι σβόλοι. Λοιπόν, θα το κλείσω εγώ εντελώς και μετά άμα χρειαστεί θα το ανοίξω. Συγγνώμη για τους ήχους, κάτι φτιάχνουμε κάτω και ακούγεται πάρα πολύ. Λοιπόν, βάζω τη μικρή ποσότητα, βλέπετε, διαλύω όλους τους βόλους και αρχίζω και προσθέτω σιγά σιγά το υπόλοιπο λάδι. Και έτσι κάνουμε μία βελούδινη υφή, χωρίς να χρειαστεί μετά σουρώσουμε
Βάζω κι άλλο. Πάλι βάζω στο μάτι. Έχουμε σπάσει όλους τους βόλους, βλέπετε πως είναι. Δεν υπάρχει ούτε ένα. Και βέβαια προσέχουμε και στις άκρες, εδώ, να μην κολλήσει. Βλέπετε πως είναι. Σαν κρέμα είναι, όχι σαν κρέμα είναι. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο ανάβω πάλι το μάτι σε χαμηλή φωτιά και προσθέτω όλο το υπόλοιπο γάλα. Σιγά σιγά το ανακατεύουμε. Θα πάρω μία σπάτουλα, θα περάσω εδώ στις άκρες. Και συνεχίζω και μόλις βλέπω τις πρώτες φουσκάλες χοντρές, το αποσύρω. Ωστόσο εγώ είμαι από πάνω και ανακατεύω συνεχώς. Ωστόσο βάζουμε το φούρνο να προθερμαίνεται στους 200. Να ξέρουμε ότι ο φούρνος πάντα, ανεξάρτητα από τι κάνουμε, δηλαδή είτε κάνουμε γλυκό είτε κάνουμε φαγητό, πρέπει εξ αρχής να είναι προθερμασμένος στην θερμοκρασία που λέει η συνταγή. Πρώτο, να μην χάνουμε χρόνο. Δεύτερο, εξ αρχής όταν λέμε 200 βαθμούς πρέπει να είναι στο φούρνο 200 βαθμούς την ώρα που βάζετε το φαγητό. Αν θα χρειαστεί μετά θα το κατεβάσετε λίγο. Αλλά αν λέει η συνταγή 200, την ώρα που βάζετε στο φούρνο πρέπει να έχετε 200 βαθμούς. Λοιπόν, βγαίνουν πρώτες φουσκάλες και έσβησε το μάτι. Αφήνω λίγο ακόμα πάνω στο σβησμένο μάτι, βλέπετε τις φουσκάλες. Δεν έχει κολλήσει πουθενά. Βλέπετε πόσο ωραία κρέμα έχουμε φτιάξει. Τέλεια μπορώ να πω. Και για να την νοστιμήσουμε ακόμα παραπάνω θα βάλουμε λίγο αλάτι, αλλά όχι πολύ γιατί θα βάλουμε και το τυρί. Δηλαδή μισό κουταλάκι του γλυκού αλάτι. Λευκό πιπέρι. Πάντα βάζουμε στην μπεσαμέλ και στις λευκές σάλτσες λευκό πιπέρι. Με προσοχή γιατί είναι πολύ πιο δυνατό από το μαύρο πιπέρι, έτσι. Αχ, τι ωραία που μύρισε. Ανακατεύω και τρίβω και το μοσχοκάριδο που μπεσαμέλ χωρίς μοσχοκάριδο για μένα δεν είναι μπεσαμέλ. Λοιπόν, τέλειο, ανακατεύω και το αποσύρω. Γιατί το αποσύρω, γιατί τώρα θα πρέπει να του βάλω ένα κρόκο αυγού για να μου κρατήσει το φαγητό μου καλά. Έχω έναν κρόκο εδώ και το βάζω σιγά σιγά και ανακατεύω με γρήγορες κινήσεις για να μην βράσει. Τελείωσε. Πολύ ωραία. Και σε αυτό εδώ το σημείο θα βάλουμε και λίγο τυρί. Εγώ έχω τριμμένη γραβιέρα αμφιλοχίας που αγαπώ τη γραβιέρα, όχι μόνο τη γραβιέρα, γενικά τα τυριά αμφιλοχίας. Βάζω περίπου 100 γραμμάρια. Ανακατεύω και έχω την έτοιμη μπεσαμέλ και πάμε τώρα να στήσουμε το αλλιώτικό μας παστίτσιο. Παστίτσιο alla albina. Βλέπετε τι φτιάξαμε. Σούπερ. Ωραία, πάμε, συνεχίζουμε.
Λοιπόν, αυτό που θα χρησιμοποιήσω για πάστα είναι πάστα μπετίνι, καλαμαράτα, τα οποία παράγονται από σιτάρι σκληρού σιτού και παράγεται στην Ιταλία. Λοιπόν, εγώ το έχω πάρει στο Θανόπουλο και έχει αυτό εδώ το σχήμα. Βλέπετε πως είναι. Είναι σαν να είναι κανελόνια κομμένα τόσο. Λοιπόν, και ξεκινάω στρώσιμο. Σήμερα θα εγκαινιάσω και αυτό το σκεύος στη στάου που έχω αγοράσει. Λοιπόν, και κάτω απλώνουμε λίγη μπεσαμέλ γύρω γύρω, γιατί είδατε ότι την πάστα δεν την έχουμε βράσει, θα μπει όπως είναι. Γι' αυτό και θέλαμε με περισσότερα υγρά και τον κιμά μας, για να μπορέσει να προλάβει να βράσει, να ψηθεί και το μακαρόνι μας. Και αρχίζω τα στρώνω γύρω γύρω με αυτό το τρόπο. Λοιπόν, και το γεμίζουμε όλο το πάτο. Μόλις γεμίσω θα ξαναανοίξω την κάμερα. Αφού έχουμε στρώσει, βλέπετε πως το έχω στρώσει, από πάνω παίρνω και λίγο σπαρτά έτσι βάζω την μπεσαμέλ. Όχι πολύ, να μην κολυμπάει, απλά θα παίρνει την υγρασία από αυτό για να ψηθεί καλά. Αφού βάλουμε από πάνω λίγη μπεσαμέλ, θα βάλουμε και τον κιμά μας. Με αυτό το τρόπο προσεκτικά και στις άκρες να μην μείνουν ομά. Ωραία. Αφού έχουμε στρώσει την πρώτη στρώση, ωραιότατα, βάζουμε λίγο τυράκι, λίγη μπεσαμέλ. Με αυτόν τον τρόπο στρώνουμε τα λαζάνια, αν έχετε καταλάβει. Ωραιότατα. Και συνεχίζουμε. Αφού έχω στήσει την πρώτη στρώση, κάνω την δεύτερη με το ίδιο τρόπο. Γύρω γύρω. Λοιπόν, ολοκληρώνω λοιπόν το στήσιμο. Μου πήρε μία συσκευασία που είναι 500 γραμμάρια για μία στρογγύλη φόρμα, 30 εκατοστάρια. Στρώσαμε και κάνουμε τώρα, δεν θα βάλουμε άλλη μπεσαμέλ, θα βάλουμε κατευθείαν τον κιμά. Απίστευτο άρωμα, δεν συζητώ. Άκρες, μην ξεχνάμε. Πολύ ωραία, μας πήρε όλο το κιμά. Τέλεια. Και πάμε να το ολοκληρώσουμε. Να το στρώσουμε ομοιόμορφα. Να πέσει όμορφα και η μπεσαμέλ. Όπου βλέπουμε κάποια σημεία που δεν έχει πάει ο κιμάς, να προσέξουμε, να τα βάλουμε
πολύ ωραία στρωμένα. Οκ. Λίγο τυράκι. Και τώρα βάζουμε όλη την μπεσαμέλ. Και απλώνουμε όλη την μπεσαμέλ στην επιφάνεια, πάρα πολύ ωραία. Ωραιότατα. Στρώσαμε πάρα πολύ ωραία. Το σκουπίζουμε. Έχει και συνέχεια. Λοιπόν, και όπως είναι, επειδή πάστα μας είναι ομή, δεν την έχουμε βράσει, για να προλάβει να ψηθεί η πάστα από μέσα και να μην καεί, βάζω ένα χαρτί αντικολλητικό από πάνω και αλουμινόχαρτο. Το χαρτί έβαλα για να μην ακουμπάει το αλουμινόχαρτο την μπεσαμέλ μας. Φιξάρουμε. Και από αυτή τη μεριά. Και με αυτό το τρόπο θα αφήσουμε στο φούρνο για μισή ώρα. Ο φούρνος μας είναι προθερμασμένος τώρα στους 200 βαθμούς, οπότε το βάζουμε μέσα. Σε μεσαία σχάρα, αντιστάσεις, μισή ώρα. Λοιπόν, έχουν περάσει 40 λεπτά, το άφησα 40 λεπτά, το βγάζω. Το βγάζουμε. Και σε αυτό εδώ το σημείο θα βάλω λίγη παρμεζάνα από πάνω για να κάνει ωραία κρούστα. Όχι πολύ, ίσα ίσα έτσι για να δώσει χρώμα και ωραία κρούστα. Και πάλι στο φούρνο μέχρι να ροδοκοκκινήσει έτσι όπως το θέλουμε. Και ελάτε να βγάλουμε τώρα το έτοιμο φαγητό, το οποίο έχει γίνει υπέροχο. Δείτε το. Εντάξει λοιπόν, δείτε, κρούστα έχει κάνει. Λοιπόν, ακούτε. Και αφήνουμε τώρα, εννοείται ότι δεν θα το κόψω, θα μπει στο τραπέζι, θα καθαρίσω τώρα για να κάνω φωτογράφηση. Αυτό είναι το αριστούργημα που φτιάξαμε σήμερα και μπράβο μας.
Αυτή είναι η σαλάτα καπρέζε, τελική, με ντοματίνια βελανίδι, μικρά μπαλάκια μοτσαρέλας και φρέσκος βασιλικός καπρέζε. Χρωματιστές πιπεριές και αμπελοφάσουλο με dressing από μέλι, μουστάρτα, λάδι, αλάτι και σκόνη σκόρδο. Αυτή είναι σαλάτα από φρέσκο μπρόκολο με κουκουνάρι, σταφίδα και dressing από σπιτική μαγιονέζα με τσάτνε ανανά. Επίσης έχω στο κανάλι. Το έχω βάλει σε ένα μπολ διάφανο και θα βάλω αυτά τα καινούρια κουτάλια σερβιρίσματος που αγόρασα, που σας έδειξα προχθές από Zara Home. Λοιπόν, αυτό είναι μοσχάρι roast beef και με τη σάλτσα του, η οποία σάλτσα έχει σέλερι, καρότο, κρεμμύδι, σκόρδο, κόκκινο κρασί, τζέμ από φρούτα του δάσους και θα σερβίρεται με ψητά λαχανικά. Το παστίτσιο, το οποίο έχω κόψει και θα βγάλω ένα κομμάτι για να είναι εύκολο οι καλεσμένοι μου να σερβιριστούν. Έτσι πρέπει να το σερβίρουμε, δηλαδή το πρώτο κομμάτι πάντα βγάζουμε. Αυτό που θέλω να σας πω, σήμερα δοκίμασα πρώτη φορά αυτό το σκεύος της Staub. Στις 2 η ώρα είχε βγει από το φούρνο το παστίτσιο. Αυτή τη στιγμή η ώρα είναι 8 και είναι ακόμα ζεστό. Κρατάει ζεστό το φαγητό, συνιστό. Και δεν είναι πάρα πολύ ακριβό, 18 ευρώ έχει. Λοιπόν, και το τελευταίο πιάτο είναι αυτές οι κοτελέτες Κιέβου που θα σας δείξω. Είναι με φιλέτο κοτόπουλο και εστραγκόν με βούτυρο και σκόνη powder. Λοιπόν, πουρέ πατάτας και αυτό είναι όλο το τραπέζι. Είπαμε λαχανικά ψητά, τα οποία θα συνοδεύουν το roast beef, σάλτσα, καπρέζε, παστίτσιο και η σαλάτα με μπρόκολο. Αυτά, λιτά, ωραία και με γούστο. Και αυτό είναι το σερβίρισμα που έκανα. Πιάτο με ασημί μπορντούρα, ασημί μαχαιροπύρινο και αυτό που σας έλεγα ότι ταιριάζει πάρα πολύ το δαχτυλίδι τώρα με την πετσέτα. Αυτά. Σας φιλώ, ευχαριστώ πάρα πολύ για τις ευχές που μου στείλατε. Να είστε καλά, κάθε ευλογία να έχετε εσείς και οι οικογένειές σας. Ήμασταν στο Melody of Taste with Albina, Πελοπίδα και το κοτέτσι του και σας αποχαιρετώ μέχρι την επόμενη φορά. Γεια σας.